Σκυλάκι, κράτα λίγο αυτό. Στρίψτε το περάσω μπροστά. Έλα στο γύρο, θα πάρει κάμερα. Κώστα. Έλα, κάμερα μα. Έχει τελειώσει τα παιδιά. Πού είναι? Πού σου λέω? Σκυλί πήγε πάνω. Μπήκε εδώ μέσα ρε πάνω γάμο το γέρο. Μπήκε από εκεί. Κοίτα λίγο σε πώς έχω τα γένεια ρε μαλάκα, πώς θα βγει. Ρε τι γίνεται εδώ ρε, πού στον άκου. Πάρε, γράψε, γράψε. Αυτά δεν ξανά γίνονται πάλι. Ομάδα καταστροφών. Μαλακίες τώρα. Πού είναι κουμένο, ποιο είναι και κόκκι, ποιο είναι το μαύρο κόκκι. Το μαύρο κόκκι. Να φάει στο γρούνι. Για να δούμε πόσο μικρό είναι. 35 θα το βρίσκω. Το χτυπήσει πολύ το σκυλί. Δεν θυμάμαι το σκυλί το χτυπήσει πολύ. Εδώ ένα για αφήσω το σκάλωμα εδώ. Το μάρ δεν είναι τίποτα πάνω. Θα σου διαβατήσει. Κόψει λίγο τις κουμαριές και μπουκάτες, καθαρίσουν λίγο ρε φίλε. Άρα πουτσούλα στη στάμπα. Δεν βγαίνει το τώρα. Ο εκτελεστής στη στάμπα. Πάνω που θέλει ρε. Ασαρά. Εδώ, Παναγιώτη, οι πιάσεις μπορούν να είναι και την Εδώ ήταν η εκτέλεση. Κότσο, πρόσεξε κανένα γιατί πάει. Δεν βγάζει λάθος. Πρόσεξε άγγελ το κεφάλι σου. Κάτω απάντου τέτοιο και βάστα του φρένου. Ναι, εδώ και αυτό τώρα. Από εκεί θα πάω. Το σκύλο χαράς. Όπα, όπα. Τέλος! Μπράβο Κωστό. Αυτό ήταν. Έβγαλες την καβένα αρκεί που φτάσαμε μέχρι εδώ. Έλα, κοτσό. Έλα. Πάρε, κοτσό. Άι, με κάψα. Πάει λάμα, άναψε. Άιντε! Ο νομέτης θα το βγάλει απάν. Ωραία Ούτε παίξε τσαούλια του μπροστά. Ματζαράκο. Ξανίστη, Για να μην του χαλάσει ρε παιδιά, έβλεπα όλη τη φάση. Κάνει πέρα του γουρού μέσα στα γραβιά, ντάμπαρ. Ματζάρ, έλα εδώ. Ματζάρ! Τον έχει χτυπήσει πολύ. Τον έχει χτυπήσει πολύ. Στα στιπιά, στα στιπιά. Πιάστε εδώ να κάνουμε το γρουνκαφέ. Το έδωσες Κώστα. Το έχω πιάσει στο πιάρο. Καζός είναι, ξέρετε κανένας. Ούτε στα κλειστά πάει, θέλει θα γυρίσει. Όχι, δεν το έχω δεμένο το κουρνικό. Θα το τραβήξουμε όσο το γυρίσουμε μέσα το κουρνικό. Για να το δες καλά. Σφίγγ τώρα, κυλιάεις εδώ. Ωραία μαλτά. Περίο πράγμα. Αυτό ήθελε ένα σκηνή με γραβάνι και να το σκόνει σιγά σιγά και να το τραβάνε. Λέω αίμα, λέω. Καλά το σδόντ που έχει. Άρα, καλύτερο το γρούνι. Μεγαλύτερο, Το γρούνι αυτό είναι μεγαλύτερο από το χθεσινό το μεγάλο. Κώστα θεία κάνει. Το γρούνι είναι μεγαλύτερο αυτό. Στα χρόνια είναι μεγαλύτερο πάντως. Παππούς είναι. Αυτός είναι παππούς, είναι μεγαλύτερο το χθεσινό. Ας να το Θανάση.
Ας να τον πες όκος, άξιο από εκεί του περάσει τα τέτοια. Για να πει τι που δεν έχει φάει. Θα τσαούλια, δεν ψηλό. Δεν μπορούσε να είναι τσόνα που είχε. Το φυσικάω μέσα ρε παιδιά και κάνει πέρακα του καλαπόδι. Και αμέσως θα πάνω στο Τερά, σκυλί, ναι. τερά και. Θα πάνω στο σκυλί και ίσα για το μονοπάτι. Για μονοπάτι και η στράτα και τη βγήκε στο μέλλον, ναι. Θα πάμε από το παρκό. Άινα! Μαζοπούμα. Τα αυτή, μπράβο, έτσι. Πάμε! Πάμε πιαστεί εδώ. Όχι πάει του τσαούλια παιδιά. Περιμένετε, πάρα Το έχεις πάει στα τσαούλια. δεν σου πω. Κάτσε ρε μαλάκα. Πάμε! Σαν το χθεσινό του. Πάμε! Λοιπόν, Το φτώμ του μονόβουλο είναι αυτό. Ναι, ναι.